Η Ελένη, η Ελένη, η Ελένη στο Τζαπάν. Γεια σας, κονιτσιουά. Τι κάνετε, είμαι η Ελένη και ζω στο Τόκιο της Ιαπωνίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επίσκεψή σας στο κανάλι μου, η Ελένη στο Japan, όπου θα μιλάμε για την Ιαπωνία, για το Τόκιο και για ό,τι όσοι δεν μπορώ να μιλήσω. Σε αυτό το κανάλι θα μιλάμε για την Ιαπωνία, για τη ζωή εδώ, για τις εμπειρίες μου εδώ. Είμαι εδώ 4 χρόνια τώρα. Μιλήσουμε για τον πολιτισμό, την κουλτούρα και άλλα πολλά. Σε αυτό το βίντεο θα μοιραστώ μαζί σας 5 πράγματα τα οποία με έκαναν να αλλάξω σαν άνθρωπος. Για να μπορέσω να προσαρμοστώ, χρειάστηκε να αλλάξω λίγο, να δω τα πράγματα με ένα άλλο μάτι. Αυτά τα 5 πράγματα που με βοήθησαν να αλλάξω εγώ σαν άνθρωπος είναι και 5 πράγματα που εδώ είναι αυτονόητα. Είναι μέρος της καθημερινότητας και είναι μέρος της ζωής των Ιαπώνων αναπόσπαστο. Νούμερο 5. Στο νούμερο 5 λοιπόν είναι οι τρόποι. Είμαι σίγουρη ότι το έχετε παρατηρήσει, ότι το ξέρετε, το έχετε ακούσει, ότι οι Ιάπωνες εδώ υποκλίνονται. Υποκλίνονται όταν χαιρετούν, όταν αποχαιρετούν, όταν ζητάνε συγγνώμη, όταν ευχαριστούν, όταν ζητάνε συγγνώμη, όταν ευχαριστούν. Γενικά υπάρχει είδος υπόκλησης για κάθε περίπτωση. Και έχω υιοθετήσει και εγώ αυτή τη συνήθεια. Εδώ δεν είναι περίεργο, όταν θέλω να χαιρετήσω έναν πελάτη, υποκλίνομαι. Και μερικές φορές όταν έρχομαι στην Ελλάδα και το κάνω αυτό, μου λένε «Α, τι θα έγινες Ιαπωνέζα μου». Να, δεν με πειράζει. It's okay, δεν με πειράζει. Με πειράζει. Είναι κάτι που μου αρέσει και βασικά μερικές φορές το κάνω και ασυνείδητα, χωρίς να το καταλαβαίνω. Με συγχωρείς. Άλλη μια συνήθεια που έχω αποκτήσει εδώ, την οποία την κάνουν κυρίως οι γυναίκες, είναι ότι όταν τρώμε στο τραπέζι, σε ένα γεύμα, σε ένα εστιατόριο μαζί με άλλο κόσμο, κατά τη διάρκεια του γεύματος, άμα θέλουμε να γελάσουμε ή άμα θέλουμε να μιλήσουμε, βάζουμε το χέρι μπροστά από το στόμα. Έτσι ώστε άμα έχει κολλήσει σπανάκι στο δόντι, το κάνω συνειδητά τις περισσότερες φορές, γιατί το βρίσκω πάρα πολύ ευγενικό. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Και άμα βάζεις το χέρι μπροστά από το στόμα, τα πράγματα είναι λίγο πιο διακριτικά. Νούμερο 4. Στο νούμερο 4 είναι κανόνες συμπεριφοράς. Η αλήθεια είναι ότι στο Λονδίνο ήμουνα πάντα καθυστερημένη. Παντού. Στη δουλειά, στα ραντεβού μου, στις υποχρεώσεις μου. Πάντα αργούσα. Παντού. Εδώ όμως, αυτά τα 4 χρόνια που ζω εδώ στο Τόκιο, δεν έχω αργήσει ποτέ και καθόλου. Οι Ιάπωνες είναι με την ώρα έτσι που λέτε. Στην Ιαπωνία έγινα υπεύθυνη ενήλιξ και δεν έχω αργήσει ποτέ, ούτε μία φορά, ούτε στη δουλειά μου, ούτε στην προσωπική μου ζωή. Επίσης, υπάρχουν κάποιοι κανόνες συμπεριφοράς έξω όταν κυκλοφορείς για να μπορέσει να υπάρχει μια αρμονική συμβίωση των ανθρώπων, γιατί είναι τόσο στριμωγμένα όλα τα πράγματα, οπότε για να μπορέσεις να έχεις μια αρμονική... με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αν ρωτάτε τι είναι αυτός ο θόρυβος από πίσω... Άλλος ένας κανόνας συμπεριφοράς είναι όταν μπαίνουμε στο τρένο, δεν μπορούμε να πάρουμε τηλέφωνο από το κινητό. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, ξανά άρχισε το μασούλημα. Έτσι που λέτε, στα τρένα γενικά στις ευρωπαϊκές πόλεις ο κόσμος μιλάει ελεύθερα στο κινητό. Για κάποιους
θέμα, αλλά για κάποιους άλλους είναι αρκετά ενοχλητικό. Εγώ είμαι μία από αυτούς. Δεν θέλω να ξέρω την ιστορία του καθενός, αν πήγε τουαλέτα, έκανε μπάνιο, αν αγόρασε κοτόπουλο ή αν θα φάει για βραδινό παστίτσιο, όχι. Δεν μας νοιάζει. Γι' αυτό αυτός ο κανόνας εδώ στην Ιαπωνία μου αρέσει πάρα πολύ. Ένας ακόμα κανόνας συμπεριφοράς, ο οποίος έχει γίνει μέρος της καθημερινότητάς μου εδώ, είναι οι μάσκες. Διαβάζω τα νέα, διαβάζω εδώ και εκεί πώς αντιμετωπίζει ο κόσμος τη χρήση μάσκας στις δυτικές χώρες, πώς στην Αμερική έχει γίνει λόγος διαμαρτυριών, ότι καταπατάται η ελευθερία των ανθρώπων, τα δικαιώματά τους, και μου φαίνεται πολύ περίεργο. Στην Ιαπωνία το να φοράς μάσκα, εμείς χρησιμοποιούμε και πάνινι έτσι για να είμαστε του environmental friendly, ξέρεις, φιλικοί προς το περιβάλλον. Έχουμε φτιάξει μάσκες, οπότε δεν χρειάζεται να αγοράσουμε τις μίας χρήσης. Εδώ στην Ιαπωνία το να φοράς μάσκα είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Πριν γίνει ό,τι έγινε με τον κορονοϊό και με την πανδημία, οι Ιάπωνες, κυρίως κατά τη διάρκεια του χειμώνα, φοράνε μάσκες για να αποφύγουν να μεταδώσουν τη γρίπη. Ναι, να μην κολλήσουν κιόλας. Επίσης, φοράνε κατά τη διάρκεια της άνοιξης για να τους βοηθήσει με τις ανοιξιάτικες αλλεργίες. Για να αποφύγουν να σπνέουν την γύρι που τους προκαλεί αλλεργίες, φοράνε τη μάσκα. Επίσης, οι γυναίκες αγαπούν να φοράνε τη μάσκα, γιατί σε περίπτωση που μια γυναίκα δεν φοράει μακιγιάζ και δεν θέλει να το δείξει, ή σε περίπτωση που έχεις βάλει ακμή και πάλι δεν θέλεις να το δείξεις, είναι πάρα πολύ βολικό να το κρύψεις αυτό. Στην αρχή εγώ πριν την πανδημία δεν φοράγα μάσκες. Αλλά τώρα, εάν είναι να σώσεις τη ζωή κάποιου ή να σώσεις τη δική μου ζωή, είναι πάρα πολύ μικρό το κόστος. Δεν παθαίνει τίποτα κανείς να φοράει μάσκα. Τουλάχιστον έτσι το βλέπω εγώ. Το ξέρω, παίρνει χρόνο να το συνηθίσεις. Οι Ιάπωνες το έχουν συνηθίσει, είναι μέρος της ζωής τους. Για εμάς που δεν το είχαμε πριν στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, παίρνει λίγο χρόνο να το συνηθίσουμε. Αλλά μετά, αφού το συνηθίσεις, γίνεται πάρα πολύ βολικό. Και έχει και πάρα πολλά θετικά. Οπότε, γιατί όχι. Νούμερο 3. Στο νούμερο 3 είναι τα σκουπίδια. Δεν είχα ιδέα το πόσο αυστηρά είναι τα πράγματα με την ρήψη απορριμμάτων εδώ στην Ιαπωνία. Κάθε περιοχή έχει τους δικούς τους κανόνες. Πάμε να σας δείξω τι πρέπει να κάνουμε εμείς εδώ στην περιοχή που μένουμε. Αυτό λοιπόν είναι το πρόγραμμα των σκουπιδιών. Όπως βλέπετε, κάθε Τρίτη μπορούμε να πετάξουμε πλαστικά μπουκάλια, γυάλινα μπουκάλια και μπαταρίες. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Μετά κάθε Σάββατο μόνο χαρτί. Κάθε Παρασκευή έχουμε πλαστικά. Πλαστικά που είναι ανακυκλώσιμα, έχουν αυτό το σήμα. Κάθε Δευτέρα και Πέμπτη έχουμε τα σκουπίδια, ας πούμε, φλούδες από λαχανικά και τέτοια. Αυγά και τέτοια. Φαγητό. Μετά έχουμε μικρές ηλεκτρικές συσκευές. Για παράδειγμα, καφετιέρες, βραστήρες, τέτοια. Άμα χαλάσουν, μπορείς να τα πετάξεις κάθε Πρώτη και Τρίτη Δευτέρα του μήνα. Και στο τέλος έχουμε έπιπλα κάθε Πρώτη και Τρίτη πάλι Δευτέρα του μήνα, αλλά πρέπει να τα κόψουμε σε μικρά κομμάτια, να είναι εύκολα να τα μεταφέρουν δηλαδή. Δεν μπορείς να πετάξεις ένα ολόκληρο κρεβάτι έτσι. Αυτά που λέτε. Όπως είδατε, το πρόγραμμα για τα σκουπίδια είναι αρκετά αυστηρό και δυστυχώς άμα πετάξεις κάτι κάποια άλλη μέρα, στα φέρουν τα σκουπίδια πίσω στην πόρτα σου ή τα βάζουν μπροστά στην πόρτα κάποιου, γιατί σου λένε όχι, δεν τα παίρνουμε εμείς αυτά σήμερα. Σου αφήνουν και μπορεί να πληρώσεις και ένα αρκετά μεγάλο πρόστιμο άμα σε πιάσουν. Yes. Νούμερο 2. Στο νούμερο 2 έχουμε το φαγητό.
Αγαπώ πάρα πολύ το φαγητό εδώ και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων για το φαγητό εδώ στην Ιαπωνία, γιατί με βοήθησε να χάσω κοντά 40 κιλά. 40 κιλά, έχασα 40 κιλά. Μου πήρε 2,5 χρόνια και είμαι ακόμα στη διαδικασία χασίματος κιλών, γιατί παίρνω το χρόνο μου, δεν πιέζω πολύ τον εαυτό μου, αλλά άμα δεν ήταν το φαγητό εδώ της Ιαπωνίας τόσο νόστιμο, θρεπτικό, με λίγες θερμίδες, μικρότερες ποσότητες, δεν θα μπορούσα να τα είχα χάσει τα κιλά, πιστεύω. Το φαγητό εδώ με βοήθησε πάρα πολύ. Θα σας δώσω μερικά παραδείγματα. Για παράδειγμα, οι συσκευασίες. Αυτό είναι ένα πακέτο με noodles. Τα noodles λέγονται udon και είναι κάπως έτσι. Ένα τέτοιο άμα φας, ξέρεις ότι είναι 251 θερμίδες. Ένα τέτοιο σε συνδυασμό με αυτά εδώ τα λαχανικά βουνού, είναι διάφορες ρίζες και μανιτάρια, δεν ξέρω αν φαίνονται καθαρά. Είναι διάφορα λαχανικά που μεγαλώνουν εδώ στην Ιαπωνία στα βουνά ψηλά επάνω, και αυτό, ας πούμε, τα 100 γραμμάρια έχει μόνο 16 θερμίδες. Το βάζεις στη σουπίτσα με τα noodles και τρως ωραιότατα. Επίσης έχει και αυτό εδώ που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι μπαμπού. Είναι ρίζα μπαμπού. Είναι μαλακιά και η υφή είναι κάπως σαν κρέας. Κρεατάκι. Και είναι πολύ νόστιμο. Μπαμπού. Από γλυκά, όπως βλέπετε, αυτό είναι οικογενειακή συσκευασία. Καμία σχέση με τις οικογενειακές συσκευασίες στην Ελλάδα, έτσι. Είναι πολύ μικρότερη η ποσότητα. Αυτό το κουτί έχει μέσα 7 ξυλάκια παγωτό. Το ένα ξυλάκι είναι τόσο περίπου. Είναι αρκετά πιο μικρό από το συνηθισμένο ξυλάκι παγωτό στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Και ένα τέτοιο ξυλάκι παγωτό, 126 θερμίδες. Οπότε, τρως ένα τέτοιο, σου φεύγει η λιγούρα για γλυκό και είσαι μια χαρά. Έτσι που λέτε, με βοήθησε το φαγητό εδώ να χάσω πολύ βάρος, χωρίς στην ουσία να κάνω μεγάλες θυσίες και να χρειαστεί να νιώσω άσχημα ή να πεινάσω. Νούμερο 1! Το νούμερο 1 είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Είναι η σχέση μου και ο γάμος μου με τον Τακέσι. Γνωριστήκαμε με τον Τακέσι το 2016, περίπου ένα μήνα αφού έφτασα εδώ στο Τόκιο της Ιαπωνίας. Στην αρχή τα πράγματα ήταν σε φιλικό επίπεδο. Πηγαίναμε εδώ και εκεί, μου έδειξε πράγματα γύρω στο Τόκιο, με βοήθησε να καταλάβω κάποια πράγματα που συμβαίνουν εδώ στην Ιαπωνία και πράγματα για τον πολιτισμό και την κουλτούρα τα οποία δεν γνώριζα. Με βοήθησε πάρα πολύ να ανοίξω τους ορίζοντες μου ακόμα περισσότερο, να αποδεχτώ τη διαφορετικότητα, γιατί εδώ στην Ιαπωνία η αγάπη και ο έρωτας εκφράζεται λίγο διαφορετικά από ότι σε χώρες του δυτικού κόσμου και κυρίως στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα είμαστε πάρα πολύ εκφραστικοί, πάρα πολύ δοτικοί, λέμε αυτά που αισθανόμαστε, πολύ της αγκαλιάς, πολύ του φιλιού και μπροστά σε άλλους δεν έχουμε θέμα. Και είμαστε λίγο έτσι του πάθους και να υπάρχει λίγο suspense και δράμα. Μ' αγαπάει, δεν μ' αγαπάει, τι γίνεται, θα μου στείλει, δεν θα μου στείλει. Δεν υπάρχουν αυτά εδώ. Δεν είναι έτσι ο έρωτας εδώ. Ο έρωτας είναι λίγο πιο προσωπικό θέμα. Γενικά οι Ιάπωνες δεν είναι πολύ διαχυτικοί στον τρόπο που θα εκφράσουν την αγάπη τους. Είναι πιο πολύ της πράξης. Και στην αρχή δεν το ήξερα αυτό και όταν πρωτογνώρισα τον Τακέσι είχα πολλά ερωτηματικά. Του αρέσω, δεν του αρέσω. Δεν μου είπε τίποτα ποτέ. Δεν μου είπε ποτέ με λόγια
τι αισθάνεται. Αλλά πάντα έκανε κάτι το οποίο επιβεβαίωνε τις αμφιβολίες μου. Για παράδειγμα, όταν είχαμε πρωτοβγεί, είχαμε πάει για ανάβαση σε ένα βουνό και είχε πάρα πολλά κουνούπια, τα οποία με τσίμπησαν πολύ άσχημα γιατί δεν είχα πάρει προστασία, ξέρετε, σπρέι αντικουνουπικό και με τσιμπήσανε πάρα πολύ τα κουνούπια. Και το είδε ο Τακέσης ότι με τσιμπήσανε πολύ. Και την επόμενη φορά που πήγαμε βόλτα πάλι στην εξοχή, μου ήρθε, συναντηθήκαμε και μου είχε πάρει μια τεράστια συσκευασία με αντικουνουπικό σπρέι. Αλλά δεν είπε τίποτα. Δεν είπε απολύτως τίποτα. Απλά μου τα έδωσε. Έτσι κατάλαβα ότι αυτό δεν το κάνει συνήθως ένας φίλος. Δεν ξέρω, το κάνει ένας φίλος. Μπορεί και να το κάνει και ένας φίλος, αλλά αγόρι, κορίτσι, φιλία. Πολύ μελόδραμα. Πολύ μελόδραμα, εντάξει. Δεν ακούει πολύ. Αλλά ναι, έτσι είναι τα πράγματα. Πριν ήμουν η προσωποποίηση του κινησμού. Δεν περίμενα ότι θα ερωτευτώ, δεν περίμενα ότι θα χάσω 40 κιλά. Ποτέ ήμουν χοντρή, θα μείνω, εγώ αγαπάω το φαΐ. Ήμουνα τέτοιου είδους άνθρωπος. Αργούσα συνέχεια στη δουλειά. Τρόπους είχα, δεν νομίζω ότι ήμουν ποτέ αγενής ή ασεβής. Απλά τώρα έχω γίνει λίγο ακόμα πιο πολύ ευγενική. Τουλάχιστον σκέφτομαι πριν πράξω εάν αυτό που θέλω να κάνω θα ενοχλήσει τον συνάνθρωπό μου. Και ναι, υποκλίνομαι συνέχεια. Έτσι λοιπόν έχω αλλάξει εδώ στην Ιαπωνία και ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Εσείς τι γνώμη έχετε, τι πιστεύετε, γράψτε σχολιάκια από κάτω, πολύ θα χαρώ να δω τα σχόλιά σας. Και στα άλλα μου βίντεο, το ξέρω ότι είμαι ακόμα καινούργιο και δεν με έχετε ανακαλύψει, αλλά άμα με ανακαλύψετε και άμα θέλετε να μου πείτε τη γνώμη σας για αυτά που μοιράζομαι μαζί σας, please do, γράψτε σχολιάκι κάτω. Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τη γνώμη σας και πώς πιστεύετε ότι... τι ξέρω τι πιστεύετε, οτιδήποτε πιστεύετε. Οτιδήποτε πιστεύετε, γράψτε το από κάτω σχολιάκι. Εάν σας άρεσε το βίντεο κάντε και ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι μου γιατί θα συνεχίζω να ανεβάζω βιντεάκια. Από εβδομάδα θα βγαίνουμε και προς τα έξω. Θα σας δείξω τι είναι το κομπίνι, θα πάμε βόλτα εδώ στη γειτονιά γύρω τριγύρω και θα συνεχίσω να ανεβάζω και βιντεάκια για το ιαπωνικό φαγητό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να είστε καλά, να προσέχετε και θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα.